Γεια σας. Γεια σας. Λέγεστε Γιώργος Κουρσάρης. Ναι, Γιώργος Κουρσάρης λέγομαι. Μόλις κάνατε το πρώτο σας συμβόλαιο με την τοπική ομάδα της Κέρκυρας, τον ΑΟΚ Κέρκυρας. Ναι, έκανα το πρώτο μου συμβόλαιο. Είχα μείνει ελεύθερος από τον Παναγιάλιο, από το Αίγιο, και με είδαν οι σκάουτερ της Κέρκυρας. Με πήραν τηλέφωνο, βρήκαν το τηλέφωνο μου είπαν να κλείσω ένα ραντεβού στην Κέρκυρα. Ναι. Είχα και εγώ, ξέρω εγώ, τώρα εδώ πέρα κάνω τις διακοπές μου βέβαια, παρόλα αυτά. Αλλά πήγα να υπογράψω το νέο μου συμβόλαιο. Ξέρω εγώ, περάσω από εθνικές εξετάσεις να υπογράψω το νέο μου συμβόλαιο. Το νέο μου συμβόλαιο είναι 2+1, 3 χρόνια δηλαδή. Με 300.000 ευρώ τις απολαβές. Εντάξει, καλά είναι. Παίρνω στη θέση του δεξιού μπακ. Καλύπτω τη θέση του δεξιού μπακ. Και πιστεύω ότι η ομάδα θα ανεβεί. Πιστεύω με αργά, σταθερά βήματα φέτος. Η Κέρκυρα είναι ένας μεγάλος σύλλογος. Το έχει αποδείξει, είναι αλφα-εθνική, στη Super League με συγχωρείτε, και αλφα-εθνική παλιότερα που λεγότανε. Πιστεύω σταδιακά η ομάδα θα δείξει αρετές της. Μάλιστα. Γιατί έχει αρετές και πιστεύω και όλοι οι Κερκυραίοι το βλέπουν αυτό. Γιατί η Κέρκυρα είναι σαν πόλη, μεγάλη πόλη, και θα πάμε καλά φέτος. Μάλιστα. Πιστεύω ότι μπορούμε την άνοδο. Το νησί της Κέρκυρας είναι όμορφο. Οι Κερκυραίοι πολίτες έχουν μια αισιοδοξία ότι η ομάδα τους θα επιστρέψει στα σαλόνια της Super League ή καλύτερα της αλφα-εθνικής, και προσδοκούν αυτό στα νέα μεταγραφικά αποκτήματα του καλοκαιριού. Ναι, τι θα τους λέγατε εσείς, τι ευχή θα τους δίνατε, ποια προσδοκία θα τους δίνατε για τη νέα χρονιά? Καταρχάς η Κέρκυρα σαν νησί είναι πολύ ωραίο. Για να πιάσουμε την αρχή της υποτίθεται της ερώτησης. Μάλιστα, παρακαλώ. Πολύ ωραίο νησί, βλέπω εδώ πέρα ο κόσμος φιλικός, λίγο περίεργος, αλλά φιλικός κόσμος. Εγώ πιστεύω ότι ο κόσμος θα έρθει στο γήπεδο, θα πουληθούν τα εισιτήρια και θα εμψυχώσει την ομάδα. Μάλιστα. Πιστεύω δηλαδή ότι είναι αυτό, θα εμψυχώσει ο κόσμος, είναι δίπλα μας, είναι στο πλευρό μας. Εγώ αυτό θα δω από την πρώτη προπόνηση που θα γίνει σε 2 εβδομάδες. Εγώ πιστεύω ότι αυτό. Και τι θα τους ευχηθείτε, ξέρω εγώ, για την ομάδα, ποια θα είναι η προσδοκία σας, ότι θα κάνει η Κέρκυρα φέτος? Η Κέρκυρα φέτος θα ανέβει στη Super League. Το υποσχόμαστε, είναι δέσμευση. Η Κέρκυρα πέρυσι δεν έπαιξε το καταπληκτικό ποδόσφαιρο, Έφτασε όμως αρκετά ψηλά. Έφτασε όμως αρκετά ψηλά λίγο στο τέλος. Ναι. Πιστεύω ότι λίγο στο τέλος έδεσε η ομάδα, ενώ με τον προηγούμενο προπονητή, βέβαια το σέβομαι τον Αλέκο, τον Αλεξανδρή, γιατί αυτός ο άνθρωπος έχει δώσει άλλο ενδιαφέρον στο ποδόσφαιρο όταν είναι αποδοσιωτής, με τον Ολυμπιακό, με την ΑΕΚ. Μάλιστα. Αλλά εγώ πιστεύω ότι έδωσε στο τέλος η ομάδα, έπαιξε αυτό το ποδόσφαιρο που ξέρει να παίζει. Μάλιστα. Και το αξίζει. Και πιστεύω φέτος με τον νέο προπονητή ότι θα ανέβουμε, θα πάμε καλά. Πιστεύω υπό τις οδηγίες του θα δώσουμε στα σύνολο. Μάλιστα. Η ζωή στην Κέρκυρα πώς σας φαίνεται μέχρι στιγμής, από τις 2 μέρες που είσαστε εδώ? Η ζωή στην Κέρκυρα είναι πολύ ωραία. Θέλω να βρίσκω νέα πράγματα, να ξερευνώ νέα πράγματα. Μ' αρέσει αυτό. Εντάξει, η Κέρκυρα είναι πολύ μεγάλο νησί. Μάλιστα. Πιστεύω... Θα έχετε όμως τον χρόνο να το επισκεφτείτε ολόκληρο το νησί, γιατί θα είσαστε εδώ σίγουρα τη νέα χρονιά, όλη τη νέα χρονιά, εκτός αν κάποια ομάδα κάνει δηλώσει ενδιαφέρον για σας και σας προσπαθήσει να σπάσει το συμβόλαιο που έχετε κάνει. Κοιτάξτε να δείτε, είμαι άνθρωπος το τηρώ το συμβόλαιο, δηλαδή. Δείτε το λόγο σας, δηλαδή. Ναι, θέλω να παίξω στην Κέρκυρα, δεν θέλω να χαλάσω το συμβόλαιο, θέλω να παίξω αυτά 3 χρόνια και θα δούμε. Άλλωστε, όπως πιστεύετε κι εσείς, η Κέρκυρα θα ανέβει φέτος. Οπότε θα έχετε και την ευκαιρία να αγωνιστείτε σε ένα υψηλότερο επίπεδο αυτό της Super League. Ναι. Πιστεύω ότι θα ανέβει η Κέρκυρα, μία από τις πρώτες θέσεις πιστεύω. Δεν ξέρω αν θα είναι η πρώτη, αν θα είναι πρωταθλήτρια Κέρκυρα.
δεν μπορώ να αγγιηθώ κάτι, αλλά θέλω να αγγιηθώ και θέλω να είμαι αισιόδοξος ότι η Κέρκυρα θα ανέβει. Μάλιστα. Έτσι και τρίτη θέση καλή είναι. Και τρίτη θέση έστω και αν είναι τρίτη θέση μπαράζ. Εγώ θέλω η Κέρκυρα να ανέβει, Ναι. γιατί η Κέρκυρα είναι ιστορικός σύλλογος. Είναι ωραίο να παίζει σε μια ομάδα η οποία αξίζει ότι είναι ιστορικός σύλλογος. Μάλιστα. Γιατί και οι σκάουτερ από άλλες ομάδες σε βλέπουν πώς παίζεις και πιστεύω ότι μπορεί να γίνει κάποια καλή μεταγραφή στο μέλλον. Αυτό θα ήθελα να θίξω. Δώσατε πολύ ωραία πάσα για την επόμενη ερώτησή μου. Ποιο σύλλογο θα θέλατε μετά από τη Κέρκυρα να ακολουθήσετε, να παίξετε? Θα ήθελα να παίξω στην ΑΕΚ. Είμαι από πιτσιρικάς ΑΕΚ. Μάλιστα. Βέβαια η ΑΕΚ έχει 5 χρόνια. Δεν ξέρω τώρα τι θα γίνει από εδώ και πέρα. Πιστεύω να φύγει αυτά τα 5 χρόνια, αλλά θα ήθελα να την βοηθήσω. Πραγματικά θα ήθελα, γιατί ξέρω ότι πονάει στο δεξιάκρο. Δεν έχει δεξιό μπακ, είναι πολύ δύσκολο. Οπότε άμα κάνετε εσείς καλές χρονιές, δεν απογειείτε να τσιμπήσετε και μία, σε εισαγωγικά, να τσιμπήσετε μία μεταγραφή για εκεί. Ναι, πιστεύω ότι μπορώ να κάνω τη μεταγραφή, ένα μεγάλο βήμα στην καριέρα μου. Μάλιστα. Βέβαια, θα την αγαπάω και την Κέρκυρα, θα είναι μες στην καρδιά μου, γιατί είναι μια ομάδα η οποία έχει μέλλον. Άλλαξε και το ρου της καριέρας σας, άλλωστε. Ναι. Μάλιστα. Θέλω να πω ότι ναι, το ξέφτηκε στα ύψη. Τώρα πιστεύω να παίξω καλά, να δώσω το καλύτερο μου εαυτό. Είχα ένα τραυματισμό παλιά. Μάλιστα. Τώρα το έχω ξεπεράσει, ξέρω εγώ. Είμαι σε καλύτερη φυσική κατάσταση από την παλιά. Εντάξει, θέλω λίγο τρέξιμο, θέλω να χάσω κάποια κιλά. Είμαι λίγο υπέρβαρο, πολύ λίγο βαρύς, δεν είμαι αδύνατος εντελώς. Με τη βοήθεια όμως του προπονητή μου και του Γενικού Επιτελείου της Κέρκυρας και με τις προπονήσεις Και με τη βοήθεια του κόσμου, άλλωστε. Ναι. πιστεύω ότι θα έχω καλύτερη φυσική κατάσταση. Μπορεί να μην παίξω κατευθείαν, το σέβομαι αυτό γιατί είναι άποψη του προπονητή. Πιστεύω ότι είναι καινούργια μεταγραφή, δεν είμαι κάτι που θα αλλάξει όλη την ομάδα ολοκληρωτικά. Βέβαια. Θα καταλαβαίνω. Θα δείξει η πορεία, πιστεύω το μέλλον να είναι αισιόδοξο. Μάλιστα. Θέλω να παίξω μπάλα γιατί μου αρέσει η μπάλα, γιατί από μικρό παιδάκι ξέρω εγώ ήθελα να ασχολείστε με την μπάλα. Ασχολούμαι. Μου άρεσε η θέση του τερματοφύλακα στην αρχή, γιατί τερματοφύλακας ήμουνα συνήθως. Αλλά πιστεύω ότι όταν έπαιξα και λίγο μέσα δεξί μπακ, πιστεύω ότι τα κατάφερα καλύτερα. Θέλω να παίζω δεξιά, θέλω να βγαίνω στην επίθεση, αλλά κυρίως θέλω να έχω να είμαι αμυντικός. Μάλιστα. Είπατε πριν, συγγνώμη, να αλλάξω λίγο τη συζήτηση, για έναν παλιό τραυματισμό, δηλαδή στην παλιά σας ομάδα. Παλιά σας ομάδα είπατε ότι είναι ο Πανεγιάλιος, έτσι, μια και αυτή ιστορική ομάδα, έχει αγωνιστεί στο παρελθόν και αυτό στην Α' Εθνική, έχει υποδεχθεί 3 μεγάλες ομάδες του κέντρου, Ολυμπιακό, Παναθηναϊκό, ΑΕΚ. Έχει κάνει θαυμάσιες φορές στο παρελθόν. Πήγατε από αυτή την ομάδα τέλος πάντων και τι πιστεύετε ότι θα κάνει τώρα που ανέβηκε στην τρίτη εθνική κατηγορία? Λοιπόν, ο Παναγιάλιος, εκτός από παλιά που είχε χρέη και έπεσε στη δεύτερη εθνική, γιατί είχε χρέη και έπεσε, εγώ πιστεύω ότι είναι μια ιστορική καλή ομάδα ο Παναγιάλιος, έχει βάσεις. Έχω ακούσει τα τελευταία νέα ότι δεν είναι καλά από διοίκηση. Μάλιστα. Αλλά εγώ πιστεύω, έχω ακούσει όμως και τα θετικά νέα ότι έχει πάρει πολλές μεταγραφές. Πολλών καλών παιχτών. Πιστεύετε ότι αυτές θα βοηθήσουν, είναι καλές? Πιστεύω ότι θα βοηθήσουν και πιστεύω ο Παναγιώτης να ανέβει Β' Εθνική. Και μακάρι το εύχομαι να παίξω με τον Παναγιώτη αντίπαλος. Το σέβομαι, να έρθω στο Αίγιο που έχω γεννηθεί, που είμαι Αιγιώτης. Θα σας υποδεχτούν και οι Αιγιώτες φίλαθλοι. Και οι φίλαθλοι πάλι. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Το κακό είναι ότι δεν ξέρω αν θα γιουχάρουν οι οπαδοί της ομάδας. Θέλω να πιστεύω πως όχι, γιατί στο Αίγιο με ξέρουν. Ξέρουν ποιος είμαι και τι έχω κάνει. Συνήθως, οι περισσότεροι. Πιστεύω ότι παλιώς θα τα απεξέλθει παρά τις οικονομικές δυσκολίες. Μακάρι όμως να μην παίξετε αντίπαλοι, γιατί
αν ανέβει την επόμενη χρονιά Παναγιάλης στη Β' Εθνική, εσείς όπως είπατε θα ήθελατε να ανέβει η Κέρκυρα στη Super League, οπότε στην Α' Εθνική. Άρα μακάρι για σας να μην συναντηθείτε. Ναι, αλλά υπάρχει και ένα αλλά εδώ πέρα που λέει ότι Αν θα γίνει. αν θα γίνει ότι η ομάδα έχει τις βάσεις, αλλά πρέπει και εμείς να δώσουμε το καλύτερό μας σε αυτό. Ο προπονητής είναι δίπλα μας, μας βοηθάει σε κάθε μας βήμα, αλλά είναι άνθρωπος. Ό,τι δηλαδή περίεργο θα δει μέσα στον αγώνα, ότι κάποιο λάθος που θα κάνω εγώ, οι συμπαίκτες μου, όλοι, θα φωνάξει. Και εννοείται αυτό είναι λογικό. Θα φωνάξει. Μακάρι να μην έχουμε τέτοια. Θέλω να κρατιέται καλό κλίμα στα αποδυτήρια. Ναι, πιστεύω ότι θα έχει ένα καλό κλίμα στα αποδυτήρια. Πιστεύω ότι θα τα πάμε καλά. Μάλιστα. Αυτά. Έχετε κάτι άλλο να προσθέσετε για να κλείσουμε αυτή τη συνέντευξη? Όχι, δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω. Εύχομαι να πάμε καλά. Ναι. Και εγώ θέλω να δώσω το καλύτερο μου αυτό, όπως σας είπα. Είμαι ανέτοιμος από φυσική κατάσταση. Αν και τώρα στο Αίγυο τελευταία έτρεχα. Αλλά θα δείξει, είμαι ανέτοιμος. Εγώ πιστεύω. Δεν θέλω να έχω μεγάλες προσδοκίες, είμαι ανέτοιμος. Θα παίξω όσο μπορώ, ό,τι μπορώ. Ναι. Και η ομάδα πιστεύω να πάει καλά. Το εύχομαι. Όλη η Κέρκυρα που φυλάκια εδώ στην Κέρκυρα που είμαστε. Και πιστεύω όλα να γίνουν όπως τα είπαμε. Μάλιστα. Όπως τα είπα. Χάρηκα πολύ για τη συνέντευξη. Και εγώ χάρηκα πάρα πολύ, να είστε καλά. Λοιπόν, ήταν ο Γεώργιος Κουρσάρης, το νέο μεταγραφικό απόκτημα του ΑΟ Κέρκυρας. Μας μίλησε λίγο πολύ για τις νέες του προσδοκίες εδώ σε αυτό το νησί και στη νέα του ομάδα. Από εμάς ένα μεγάλο χαίρετε. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας.